Εδώ, νεράκι. Μάγια! Έλα παιδί μου εδώ. Έλα το παιδί μου εδώ. Μπράβο! Έλα. Έλα. Έλα εδώ μάγια. Έλα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Τι έχει εδώ? Τι έχει εδώ? Ω, νεράκι. Πάμε. Μπες στο νερό. Μπράβο. Της αρέσει πολύ το νεράκι, να ξέρετε. Δεν φαίνεται, πες. Μπράβο μαγιά. Τι έχει εκεί? Πολύ ωραίο μέρος, παιδιά. Μάγια! Πού είναι το κορίτσι μου? Να το κορίτσι μου! Να το κορίτσι μου! Υπέροχο μέρος. Θα πιει νεράκι τώρα από εκεί που της αρέσει. Πιες νερό? Πιες. Μπράβο! Μπράβο! Λουμ. Μπράβο! Μπράβο μαγιά! Μπράβο μαγιά! Κοπέλα μου! Θα σε πιάσω τώρα! Μπες μέσα εσύ! Κάνε μπάνιο! Κάνε μπάνιο! Έχει ξετρελαθεί, λέμε. Έχει ξετρελαθεί. Κυνηγάμε τη μάγια. Ναι. Έχει ξετρελαθεί, κυρίες και κύριοι. Κάνε εσύ έτσι να σε βλέπει η γιαγιά. Να γέρονται. Μπράβο μαγιά! Μπράβο μαγιά! Κύκλους, έχεις γίνει μουσκεμα μέσα στη λάσπη. Αλλά χαίρεσαι και μου αρέσει. Ποια έρχεται? Η μάγια! Η λασπιάρα μου, δείτε την πως έχει γίνει. Δείτε την πως έχει γίνει, αλλά της αρέσει. Έχει γίνει μουσκεμα και μέσα στη λάσπη. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά, λάσπες? Λάσπες, μπράβο! Δείτε χαρά, αυτό είναι η μάγια. Σ' αρέσει? Άιντε μες στο νερό να ξεπληθούμε εμείς. Έλα να ξεπληθούμε, έλα να ξεπληθούμε, έλα. Μάγια, έλα. Τρέχει. Έλα. Έλα. Πού είσαι εσύ? Νάτι, έλα. Τι έγινε εδώ? Μπράβο. Μπράβο, και μπήκε πάλι μέσα. Και πλάτσα πλούτσα. Πού είσαι εσύ?
Πάμε. Έχει ωραία φυτά εδώ, βλέπετε. Αυτό είναι πολύ ωραίο φυτό. Μαγιά. Οπ. Πού είναι η Μαγιά? Έλα. Να τη Μαγιά. Μπράβο το κορίτσι μου. Από εδώ. Να ανοίξουμε την πόρτα. Δείτε πάλι το μέρος. Φανταστικό. Ανοίγουμε να βγούμε να πάμε προς τα μάξι. Πάλι πολύ ωραίο μέρος. Εδώ Μάγια. Εδώ. Έλα. Έλα εδώ. Εδώ. Τι έχει εδώ? Έλα εδώ να δεις. Έλα. Έλα. Έλα εδώ. Έλα. Μάγια, έλα εδώ. Τι έχει εδώ? Νεράκι. Πιες. Μπράβο. Πολύ ωραίο μέρος. Έλα Μάγια. Όχι τα σκουπίδια. Έλα κοπέλα μου. Πάμε. Πάμε Μάγια. Έλα κοπέλα μου. Πάμε. Πάμε Μάγια. Άιντε Χαζουλίνο. Άιντε. Και κάπως έτσι τελειώνει ο περίπατος μας. Πες γεια σου Μάγια. Μάγια πες γεια. Πες γεια. Γεια σας.